πολύ στεναχωρημένη εκ μέρους σας, διότι τόσο καιρό προσπαθώ να σας μάθω 5 πράγματα. Και εσείς τι κάνετε? Του κεφαλιού σας! Εγώ σε λίγο καιρό δεν θα είμαι πια εδώ. Μεγάλωσα πια και θα βγω στη σύνταξη. Πολύ λυπάμαι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θέλω να γράψετε στις εξετάσεις ένα καλό βαθμό. Πάνω από 3. Το καταλάβατε? Σκονάκι 1. Σκονάκι 3. Σκονάκι στα βυζιά. Σκονάκι 4. Τι είναι αυτό, παιδί μου? Σκονάκι 3. Τι? Εγώ σκονάκι, κυρία, είναι απλά κάτι ανακοινώσεις. Βρε, δεν τρέπεσαι. Άνθρωπος βεβαιού είστε εσύ. Γεια σου, Χαρά. Γεια. Πώς έγραψες? Καλά. Κάτι μου είπε η κυρία σου για σκονάκι. Δεν ήταν σκονάκι, κάτι ανακοινώσεις ήταν μόνο. Μαμά, αλήθεια σου λέω. Αλήθεια σου λέω, δεν είναι σκονάκι. Σε παρακαλώ, μαμά, αλήθεια Έλα εδώ. σου λέω. Έλα εδώ. Γεια. Αν σας άρεσε το βίντεο, Κάντε like και subscribe. Και εμείς θα συνεχίσουμε την προσπάθειά μας και για άλλα ωραία βίντεο. Γεια.